Γεια σας! Είμαστε η εταιρεία Οδή στο Ρόδι με έδρα την Ελασσόνα που βρίσκεται κοντά στη Λάρισα. Ξεκινήσαμε το 2007 να καλλιεργούμε βιολογικά ρόδια σε ιδιόκτητα κτήματα με τα οποία κάνουμε βιολογικό χυμό ρόδι, μαρμελάδα, γλυκόξινες σάλτσες, barbecue sauce, σιρόπι και dressing. Όλα μας τα προϊόντα είναι 100% φρούτα και λαχανικά, χωρίς προσθήκη ζάχαρης, χωρίς συντηρητικά και χωρίς πρόσθετα. Η φιλοσοφία μας είναι να προσφέρουμε στους καταναλωτές σε όλο τον κόσμο μια υγιεινή επιλογή στη διατροφή τους με όσο το δυνατόν πιο φυσικά και υγιεινά προϊόντα. Ήδη εξάγουμε σε χώρες όπως η Γαλλία, η Αγγλία, η Ελβετία, η Γερμανία και το Ντουμπάι και συνεχώς υπάρχει αυξανόμενη ζήτηση και από άλλες χώρες. Τα προϊόντα μας είναι ο βιολογικός χυμός ρόδι, 100% φυσικός, 2 γεύσεις από μαρμελάδα, ρόδι σταφύλι, ρόδι μήλο, 3 διαφορετικές γλυκόξινες σάλτσες, ρόδι καρότο, ρόδι μήλο, ρόδι λαχανικά πορτοκάλι που μπορούν να συνοδεύσουν τις σαλάτες και το μπέργκερ, την barbecue sauce για τα ψητά, το dressing για τις πράσινες σαλάτες και το σιρόπι για σαλάτες, παγωτό, κοκτέιλ και όπου αλλού θέλετε.